εξοχές, έκανε νυχτέρια με μαγισσές. Μου στήσε κουβέντα στις εξοχές και έκανε νυχτέρια με μαγισσές. Αχ, Μακεδονία χιλιόμορφη, γιατί κλαις και λιώνεις σαν το κερί. Έχω δυο μονάκριβο η καψερή, έχει φύγει για την Ανατολή. Έχω δυο μονάκριβο η καψερή, έχει φύγει για την Ανατολή. Τον προσμένουν κίνδυνοι και φωσιές, λόγια ανθρώπων μαύρα και συμφορές. Μόναχος τα αντέχει και τα περνά, τέλειωμο δεν έχουν τα βασανά. Μόναχος τα αντέχει και τα περνά, τέλειωμο δεν έχουν τα βασανά. Στη Μακεδονία του παλιού καιρού γνωρίσα τη μάνα του Αλεξανδρού. Στο φεγγάρι ψάχνει για μάγισσες, στο όνειρο της φέρνει τους Έλληνες. Στο φεγγάρι ψάχνει για μάγισσες, στο όνειρο της φέρνει τους Μια τριχύλα περνάει από το στούντιο και σίγουρα και σε όλους εσάς που μας παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή από την Ελλάδα, αλλά και από τα πέρατα της Οικουμένης, από τον δορυφόρο LASAT 2, αλλά και από το διαδίκτυο. Για αυτή την ημερομηνία θανάτου του Μεγάλου Αλεξάνδρου, θα συζητήσουμε εδώ κοντά μας στο στούντιο. Σας τον παρουσιάσαμε πριν τα διαφημιστικά. Ο καθηγητής του Παντίου Πανεπιστημίου, ο κύριος Λεωνίδας Μπίλης, διδάκτορ. Καλημέρα και πάλι καλώς ήλθατε. Σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή. Είναι η δικιά μας η τιμή. Να διορθώσουμε μόνο ότι δεν είμαι καθηγητής του Παντίου, είμαι διδάκτορας από το Τμήμα Κοινωνιολογίας του Παντίου και οικονομολόγος. Διδάσκω από το 1987 σε προγράμματα επαγγελματικής κατάρτισης σε πάρα πολλούς φορείς του δημοσίου και ιδιωτικών επιχειρήσεων. Καταρχάς να αρχίσουμε. Ψάξαμε σήμερα στο Σαν Σήμερα, ψάξαμε στις εφημερίδες, ψάξαμε να βρούμε ένα αφιέρωμα. Λέμε στο τέλος μήπως κάνουμε εμείς λάθος, κύριε καθηγητά, δεν είναι σαν σήμερα η ημερομηνία θανάτου του Μεγάλου Αλεξάνδρου, αλλά είναι έτσι. Πουθενά καμία αναφορά σε εφημερίδες, σε ρεπορτάζ, στα σχολεία. Κύριε Πάσχο και κυρία Νταβατζή, ποιος ενδιαφέρεται σήμερα νεοραγιάς από τους κρατούντες για να δώσει έτσι μια κάποια έμφαση και μια δημοσιότητα στο θέμα της ημερομηνίας επετείου του θανάτου του μεγίστου των ανδρών που γέννησε ο κόσμος, όχι του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Μεγάλος ήταν ο Φίλιππος. Ναι. Άμα μιλάμε για τον Αλέξανδρο, και όχι μόνο αυτόν όπως θα δούμε, θα πρέπει, όπως λέω τώρα παρασυρώμενος από το λίγο πριν μουσικό σας βίντεο, θα πρέπει να βουτάμε στο λαρύγγι μας με προσοχή ένα βαμπάκι και να βγάζουμε τις λέξεις μία-μία, κύριε Πάσχο. Μάλιστα. Ξεκινώντας με τα γεγονότα και όλα τα ιστορικά δρόμενα, κύριε Μπίλη, να ρωτήσουμε πού οφείλεται το στρατιωτικό και πολιτιστικό επίτευγμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Το στρατιωτικό και πολιτικό επίτευγμα. Το στρατιωτικό επίτευγμα. Πρώτα απ' όλα οφείλεται στο Φίλιππο. Ο Φίλιππος είχε κάνει σημαντική προετοιμασία πολλά χρόνια πριν και είχε αυτόν τον εξοχότερο οπλισμό σε σχέση με τον οπλισμό που διέθεταν οι Ασιάτες αλλά και οι άλλοι λαοί. Και να λάβουμε υπόψη μας ότι ο οπλισμός που στο μεγάλο του μέρος κατασκευαζόταν από τους Κέλτες, ο Φίλιππος έβγαζε πολύ χρυσό από τα μεταλλεία του Παγκαίου, πλήρωνε τους Κέλτες, οι
πρόγονοι των σημερινών Γερμανών, θα λέγαμε. Είχαν ανέκαθεν βιομηχανία από τότε προφανώς. Πλήρωνε τους Κέλτες αδρά και εξασφάλιζε τις κατασκευές των ακοντίων των γνωστών ως μακεδονικές σάρισες, όπου στις λαβές μάλιστα γράφανε και ΜΑΚ, το λογότυπο δηλαδή, Μακεδονία. Φυσικά δεν ήταν μόνο ο οπλισμός, ήταν η τεχνική της γνώσης των πολεμικών γενικά που είχαν οι Έλληνες και βεβαίως πάντα όσο αφορά τη στρατιωτική κατάκτηση θα μπορούσαμε να πούμε ότι επίσης ο Φίλιππος την είχε προετοιμάσει όταν 10 περίπου χρόνια πριν είχε στείλει τον Παρμενίωνα και είχαν απελευθερώσει τα ελληνικά παράλια. Εφόσον είχαν απελευθερώσει τα ελληνικά παράλια, η πρώτη μάχη που δίνει ο Αλέξανδρος όταν περνάει τον Εύξηνο Πόντο γίνεται στα βάθη σχεδόν της Ασίας κάνοντας παρέλαση. Απόδειξη δηλαδή ότι δεν είχε σοβαρά εμπόδια στην αρχή. Λόγω, είπαμε, Παρμενίωνος και απελευθέρωσης των ελληνικών παραλίων, ανοιχτού δρόμου δηλαδή. Τώρα, όσο αφορά το πολιτιστικό επίτευγμα. Το πολιτιστικό επίτευγμα πρώτα απ' όλα είναι απόρρια του ελληνικού πολιτισμού. Δεν μπορεί να συγκριθεί και τώρα, δεν λέω εγώ, αλλά τέλος πάντων και τότε δεν μπορούσε να συγκριθεί κανένας πολιτισμός σε σχέση με τον ελληνικό. Άρα το οτιδήποτε έβλεπαν, μάθαιναν και αντέγραφαν οι βαρβαρίζοντες ανά τον κόσμο ήταν καλό για αυτούς. Χαρακτηριστικό είναι ότι ας πούμε στις τέχνες, το θέατρο, όταν οι Μακεδόνες έστειναν θεατρικές παραστάσεις στην κατακτηθήσα πλέον Ασία και έδιναν θεατρικές παραστάσεις με ηθοποιούς και καλούσαν βεβαίως ατράπες της περιοχής να τις παρακολουθήσουν, οι οποίοι καθόντουσαν και στο θόκο στα πρώτα καθίσματα έτσι ανεκατηνής. Ο Πλούταρχος μας λέει ότι σηκωνόντουσαν από τις θέσεις τους οι Ασιάτες, Πέρσες, Μύδοι και λοιπά σατράπες και πλησίαζαν όσο μπορούσαν κοντά στη σκηνή προκειμένου να δούνε πώς είναι δυνατόν να υποδίεσαι κάτι που δεν είσαι. Πώς γίνεται δηλαδή αυτό που λέγεται υποκριτική τέχνη. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα μετάδοση του πολιτισμού. Τώρα να πούμε για την ελληνική γλώσσα, η οποία επικράτησε και βεβαίως ήταν η μοναδική γλώσσα ανά τον κόσμο μετά τις κατακτήσεις, να πούμε για άλλα θέματα. Να ρωτήσω κάτι που θα ρωτούσε κάποιος κακοπροαίρετος. Βεβαίως. Είπατε έφτασε ο Μέγας Αλέξανδρος ως τα βάθη της Ασίας. Ναι. Σήμερα στη σημερινή εποχή ακούμε τη λέξη παγκοσμιοποίηση και ανατριχιάζουμε όλοι, γιατί η παγκοσμιοποίηση δεν το έχουμε ταυτίσει μόνο με το τζιν μας που μπορεί να είναι από την Αμερική ή ξέρω εγώ το πουκάμισό μας από την Ιταλία, που και αυτό είναι ένα είδος παγκοσμιοποίησης, αλλά το έχουμε ταυτίσει με το ότι θα χάσουμε την ταυτότητά μας, τη χώρα μας, το πιστεύω μας, τη γλώσσα μας και όλα αυτά. Ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν οπαδός της κάποιας παγκοσμιοποίησης για την εποχή του ή υπέρμαχος κάποιας σημερινής παγκοσμιοποίησης που σκόρπαγε το θάνατο και το αίμα σε πολλούς? Όπως το ρωτάνε πολλοί, έτσι και είμαι αναγκασμένος να σας μεταφέρω αυτή την ερώτηση. Πολύ καλά κάνετε. Ο Αλέξανδρος δεν είχε σχέση με αυτό που λέμε παγκοσμιοποίηση με τη σημερινή της μορφή. Ο Αλέξανδρος ήταν υπέρ της παγκοσμιότητας. Άλλο παγκοσμιότητα, άλλο παγκοσμιοποίηση. Παγκοσμιότητα σημαίνει οικουμενικότητα, δυνατότητα έκφρασης των λαών σε συνενετικό βίο μεταξύ τους και διατηρώντας την πολιτισμική τους ταυτότητα. Αυτό είναι παγκοσμιότητα, οικουμενικότητα. Η παγκοσμιοποίηση είναι παίρνω ένα γουδί, παίρνω και το γουδόχερο, τα βάζω όλα μέσα, τα πολτοποιώ, ισοπεδώνω αξίες, ισοπεδώνω πολιτιστικά ήθη, έθιμα, ιδιαιτερότητες και έχω μια ευθεία γραμμή. Καμία σχέση ο Αλέξανδρος λοιπόν με την παγκοσμιοποίηση έτσι όπως εκφράζεται σήμερα από τους γενικότερα θολοκουλτουριάριδες προοδευτικούς οπαδούς της. Οπότε μας δώσατε και εμάς ένα επιχείρημα, γιατί είναι το πρώτο που ακούσει είναι αυτό το θέμα. Και πολλά άλλα. Ο παγωτός της παγκοσμιοποίησης. Μας δώσατε και εμάς ένα μάθημα τι να απαντάμε. Και πολλά άλλα, κύριε Πάσχο, γιατί τα ψέματα τα οποία έχουν υποθεί γενικά, και όχι μόνο έχουν υποθεί, και εξακολουθούν να λέγονται και να γράφονται. Τα ψέματα τα οποία έχουν υποθεί γενικά για τον Αλέξανδρο και την τότε περίοδο είναι τόσα πολλά που, όπως θα έλεγε ο Λουντέμις, ντρέπονται και τα ίδια αφού δεν ντρέπονται αυτοί που τα εξτομούν.
στο ίδιο πλαίσιο είναι και οι κατακριτές του Μεγάλου Αλεξάνδρου, κύριε Μπίλη, που τον χαρακτηρίζουν ως ιμπεριαλιστή και ως πιο συγκεκριμένα, μάλλον λένε ότι αιματοκύλησε την ανθρωπότητα με όλες αυτές τις μάχες που έκαναν για να φτάσει μέχρι τα βάθη της Ασίας. Ναι. Ναι, είπαμε, πολλά λέγονται. Να δούμε λίγο τα κίνητρα αυτής της εκστρατείας. Ναι. Τα κίνητρα αυτής της εκστρατείας ήταν 3. Ήταν εκδίκηση για το ότι είχε κάνει ο Ξέρξης 150 χρόνια πριν, όταν διέλυσε τα πάντα, η Ιερά Όσια των Ελλήνων, στην αντίστοιχη εκστρατεία που είχε κάνει κατά της Ελλάδας. Ήταν λοιπόν εκδίκηση η μία εκδοχή. Η άλλη εκδοχή ήταν πολιτισμική διάδοση, είπαμε, ηθών εθήμων ιδιαιτεροτήτων της ελληνικής φυλής. Αυτά τα δύο, το να εκδικηθώ και συνάμα να μεταδώσω ό,τι αφορά εμένα από άποψη πολιτισμού, γιατί κοιτάξτε, όταν θα λέμε πολιτισμός, ότι μια χώρα έχει πολιτισμό, θα πρέπει αυτό να κρίνεται με το βάση του τι έχει προσφέρει στην οικουμένη. Δεν είναι πολιτισμός τα ιδιαίτερα έθιμα που έχει ο καθένας. Όταν λες ότι έχω πολιτισμό, θα πρέπει να αποδεικνύεις εκείνη τη στιγμή τι έχεις προσφέρει στην οικουμένη, τι έχεις κάνει στην οικουμένη εσύ ως λαός, ως χώρα, για να μιλάς για πολιτισμό. Όχι τι κάνεις μέσα στα σύνορά σου. Έτσι, αυτό μια παρένθεση για να διευκρινίζουμε τα περί πολιτισμού. Λοιπόν, όταν θέλω να διαδώσω τον πολιτισμό μου ανά τον κόσμο και συνάμα να εκδικηθώ για τις καταστροφές, είπαμε, οσίων και ιερών που ο Ξέρξης είχε κάνει πριν 150 χρόνια, νομίζω ότι αυτό θα το κάνω με σπαθί. Φυσικά και όχι πάντα για όσους προέτρεχαν να δηλώσουν την φιλία ή την υποταγή. Αν αυτό λέγεται ιμπεριαλισμός, δηλαδή κατακτητική διάθεση, αυτό σημαίνει ιμπεριαλισμός, έτσι, κατακτητική στόχευση, κατακτητική διάθεση. Ωραία, ήταν και ιμπεριαλιστικό. Και λοιπόν τι έγινε, δεν καταλαβαίνω δηλαδή γιατί μας τρομάζουμε λίγο με τις λέξεις. Τι σημαίνει δηλαδή το να είσαι ιμπεριαλιστής, εάν έχουμε, λέω, και κάποια άλλα κίνητρα, έτσι. Και γιατί όταν όλοι οι άλλοι ιμπεριαλιστές είναι ιμπεριαλιστές κατά ημών, εμείς δεν πρέπει ούτε καν να θυμόμαστε το ενδεχόμενο και της δικιάς μας διάθεσης της ιμπεριαλιστικής τότε. Ναι. Ωραία, λοιπόν, ναι, είναι και ιμπεριαλιστής. Τώρα τα περί αιματοχυσίας λαών κλπ. Αυτό είναι θέμα ανάγνωσης του καθενός για το πώς το αντιλαμβάνεται. Και κατάφερε, φαντάζομαι, να ενώσει και όλους τους Έλληνες τότε. Να πω κάτι σημαντικό εδώ, να πω κάτι σημαντικό για το περί αιματοχυσίας, να πω κάτι σημαντικό. Θα σας δώσω ένα χαρακτηριστικό στοιχείο. Οι Έλληνες πριν μπουν, ο πλήτης πριν μπει στη μάχη, ο Έλληνας ο πλήτης πριν μπει στη μάχη, στρέφεται στον Άρη και του ζητάει να τον βοηθήσει να μην προβεί σε εκτροπές. Προσέξτε λίγο, γιατί και εδώ έχουμε παρεξηγήσεις και ψεύδι. Ο Άρης δεν είναι κανένας αιμοσταγής θεός του πολέμου που πάει πότε με τους μεν, πότε με τους δε και διψάει για αίμα κλπ. Ο Άρης είναι αυτός που προστατεύει τον οπλίτη να μην προβεί σε εκτροπές, να μην σκοτώσει ρυψάσπιδες, γυναίκες, παιδιά. Μάλιστα. Αυτό μπορούμε να το λάβουμε υπόψη μας και μετά το περί αιματοχυσιών να αναγνωστεί όπως ο καθένας νομίζει. Αιματοχυσία τι σημαίνει τώρα, σκοτώνω τον αντίπαλο στη μάχη ή σκοτώνω γυναίκες και παιδιά. Το ότι είπατε ήθελε να εκδικηθεί για αυτά που είχε περάσει η χώρα μας, η χώρα του, πριν από 150 χρόνια. Η Ελλάδα όλη. Η Ελλάδα, ναι. Σημαίνει ότι είχε έναν πολύ καλό δάσκαλο στη ζωή, ξέρε καλά η ιστορία και αγαπούσε την πατρίδα του. Γιατί αν πάρω παράδειγμα από πολλούς νεοέλληνες και εμάς τους ίδιους δεν ξέραμε καν τι είχε συμβεί πριν 10 χρόνια, πριν 20 χρόνια, πριν 30 χρόνια. Αν είχε δασκάλους σε σχέση με αυτό, φυσικά είχε δασκάλους. Όλοι αυτοί είχαν δασκάλους. Και λέω όλοι αυτοί γιατί η αλήθεια είναι ότι ο Αλέξανδρος δεν ήταν μόνος του σε αυτό το εγχείρημα. Ο Αλέξανδρος ξεκινάει μαζί με περίπου άλλους 50, ας το πούμε έτσι, μία φουρνιά, παιδιών ηλικίας 13 χρονών, στη σχολή που ιδρύει ο Φίλιππος, τη Σχολή Βασιλικών Παιδών και τη Σχολή Βασιλικών Ακολούθων. Ο οποίος Φίλιππος μαζεύει τους καλύτερους δασκάλους που υπήρχαν τότε, μεταξύ των οποίων και ο παιδαγωγός Λεωνίδας, ο Υπηρώτης, συγγενής της μάνας του Αλέξανδρου Ολυμπιάδας, και φυσικά
ο πανεπιστήμονας της οικουμένης, ο Αριστοτέλης. Έχοντας λοιπόν δασκάλους όπως τον Αριστοτέλη, όπως τον Θεόφραστο, όπως τον Λεωνίδα, όπως πολλούς άλλους που ίσως αξίζει να κάνουμε μια εκπομπή για αυτούς κάποια στιγμή. Αυτός και οι άλλοι 50, εκ των οποίων 8 εκ των 50 ξεχωρίζουν ως σωματοφύλακες σύμβουλοι, σωματοφύλακες όχι με την έννοια του bodyguard του σημερινή, σωματοφύλακες σύμβουλοι στην ανώτατη διοίκηση του ηγεμόνα. Βεβαίως και τον προστατεύουν, είναι συνομήλικοί του. Αυτός είναι και ο τίτλος του βιβλίου σας, κύριε καθηγητά. Αυτός είναι και προσωρινός τουλάχιστον τίτλος του βιβλίου, σωματοφύλακες, ή θα δούμε αν θα είναι οι σύμβουλοι της ανώτατης διοίκησης του ηγεμόνα. Εν τη αυτή περιπτώσει αυτοί είναι 8 άτομα. Ναι. Γνωστοί εξ αυτών είναι ο Ηφαιστίων και προσωπικός του φίλος. Ναι. Ο Περδίκας που αναλαμβάνει το βασίλειο μετά το θάνατο του Αλέξανδρου. Ο Λυσίμαχος είναι επίσης γνωστός και επίσης γνωστός είναι και ο Πτολεμαίος για το μεγαλόργημα το οποίο έκανε στη συνέχεια στην Αίγυπτο. Δεν είναι καθόλου γνωστοί ο Λεωνάτος, ο Αριστόνους, ο Πευκέστας, νομίζω τους είπα όλους. Αυτοί λοιπόν οι 8 μαζί με τον Αλέξανδρο δημιούργησαν αυτό το επίτευγμα. Στο βιβλίο μου, στο Οπισθόφυλλο, στην τελευταία παράγραφο, κλείνω έχοντας μία στιχομυθία μεταξύ Περσών και Μέμνονα. Ο Μέμνονας είναι μισθοφόρος των Περσών, ο οποίος γνωρίζει πολύ καλά τους σωματοφύλακες και τον Αλέξανδρο από τότε που ήταν παιδιά. Όπου τον ρωτάνε, επηρεάζουν τον Αλέξανδρο αυτοί οι νεαροί, συνομιλικοί του Μέμνονα, τον ρωτάνε οι Πέρσες στη στιχομυθία που έχουν μαζί του. Βεβαίως και τον επηρεάζουν, απαντάει ο Μέμνονας, και όχι μόνο τον επηρεάζουν, αλλά του ενισχύουν το όραμα της Μεγάλης Ελλάδας, κάνοντάς το να φαίνεται πάνω από την περικεφαλαία του σαν μια απέραντη ταξιανθία. Αυτά είναι φράσεις του Μέμνονα από τον Πλούταρχο, που σημαίνει ότι είμαστε βέβαιοι πως επηρέαζαν πάρα πολύ τον Αλέξανδρο οι άλλοι 8, συν οι άλλοι 42. Εν τη αυτή περιπτώσει, το επίτευγμα αυτής της όλης υπόθεσης δεν οφείλεται μόνο στον Αλέξανδρο. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι αν κάποιοι από τους άλλους 8 που προαναφέραμε ήταν γη του Φιλίππου, θα μπορούσαν να ήταν στη θέση του Αλέξανδρου. Χωρίς αυτό βεβαίως να μειώνει την προσωπικότητα του ανδρός. Κύριε καθηγητά, αν και ο Μεγάλος Αλέξανδρος έλυσε χρόνια πριν το χριστιανισμό, είναι πολλοί αυτοί που υποστηρίζουν ότι με την δράση του, με αυτά που κατάφερε, άνοιξε το δρόμο, προετοίμασε την έλευση του χριστιανισμού. Είναι πάλι άλλοι που κουνάνε το κεφάλι όταν ακούν αυτή την ερώτηση ή κάποια τέτοια ανάλυση. Εσείς τι άποψη έχετε πάνω σε αυτό? Να πάω με τους άλλους που κουνάνε το κεφάλι, κύριε Πάσχο. Ναι. Κοιτάξτε, κύριε Πάσχο, όλοι θέλανε να σφετεριστούν, να καπηλευθούν τον Αλέξανδρο. Ναι. Γιατί όχι οι χριστιανοί, γιατί όχι οι μουσουλμάνοι που επίσης τον αναφέρουν. Ναι. Αγάλματα περίτεχνα με το Βούδα σε απεικονίσεις Αλέξανδρου, θρησκείες, λαοί κλπ. Οι πάντες θέλουν να σφετεριστούν τον Αλέξανδρο. Να δούμε τώρα πού στηρίζεται αυτή η άποψη. Ναι. Αυτή η άποψη περί Αλέξανδρου, ο οποίος δήθεν προετοίμασε το χριστιανισμό, λαμβανωμένη υπόψη ότι ο Αλέξανδρος δεν είχε ιδέα για το χριστιανισμό, και φυσικό ήταν να μην είχε ιδέα, όχι μόνο για το χριστιανισμό, αλλά ούτε μεταφορικά ούτε συμβολικά. Ναι. Αυτή στηρίζεται στον ψευδολόγο συγγραφέα Ιώσυπο, Ιωζέφ Μαθιέ στην Ιουδαϊκή γλώσσα, ο οποίος περιγράφει μια φαντιστική σκηνή, γνωστή θα έλεγα ότι είναι, όχι όμως όσο θα έπρεπε διευκρινισμένη. Παρουσιάζει λοιπόν ο Ιώσυπος μια φανταστική σκηνή, σύμφωνα με την οποία όταν ο Αλέξανδρος επισκέπτεται την Ιερουσαλήμ ως κατακτητής, τον υποδέχεται το ιερατείο της Ιερουσαλήμ επικεφαλής του αρχιερέα Ζαντούς, ο οποίος στο μέτωπό του φέρει το τετραγράμματο, την τετραγράμματη επιγραφή Γιαχβέ, Θεός. Και ότι ο Αλέξανδρος, αφού γνωρίζονται μαζί τους, οι ακόλουθοι του Αλέξανδρου και οι ιερείς, προσκυνάει το Θεό των Ιουδαίων, τον Γιαχβέ. Από εκεί ξεκινάει αυτή η υπόθεση. Η αλήθεια είναι ότι ο Αλέξανδρος δεν πήγε ποτέ στην Ιερουσαλήμ. Η Ιερουσαλήμ ήταν μια
μια ελάσσονο σημασία πόλη για τις κατακτήσεις. Αλίμονο εάν ο Αλέξανδρος ή και οι σωματοφύλακες, όπως είπαμε, Πτολεμαίος, Ηφαιστίωνας, Λυσίμαχος κλπ. Πήγαιναν σε τέτοιου είδους μικρές πόλεις και χωριά προκειμένου να πάρουν τα κλειδιά της πόλης. Στην Ιερουσαλήμ πήγανε κάποιοι βασιλικοί ακόλουθοι, οι οποίοι μόλις είχαν έρθει από τη Μακεδονία και είχαν αρχίσει να εντρυφούν στα πολεμικά. Ουδέποτε προσεκίνησαν, βεβαίως και συνάντησαν τους ιερείς της Ιερουσαλήμ, γιατί ως θεοκρατούσα πόλη η Ιερουσαλήμ από τότε ιερείς είχε και ιερείς παρέδιδαν τα κλειδιά. Βεβαίως και συναντήσαν οι ιερείς. Τα περί προσκυνήσεως του Αλέξανδρου στο όνομα του Γιαχβέ κλπ. Είναι κατασκευάσματα του Ιώσιπου, τα οποία έχουν καταρριφθεί, αλλά είπαμε δεν δημοσιοποιούνται τόσο ώστε να γνωρίζει ο κόσμος ότι ποτέ δεν έγινε αυτό. Συγγνώμη λίγο να πω κάτι γι' αυτό. Τουναντίον υπάρχουν γραβούρες μεσαιωνικού τύπου, ακόμα και στα βιβλία Οργανισμού Εκδόσεως Διδακτικών Βιβλίων, που δείχνουν τον Αλέξανδρο να προσκυνάει, τον αρχιερέα Ζαντούς και πίσω οι ακόλουθοι να παρακολουθούν. Να έρθουμε και στην σημερινή ημέρα, τη σημερινή επέτειο, κύριε Μπίλη. Από τι πέθανε τελικά ο Αλέξανδρος και τι έφταξε και διαλύθηκε ολόκληρη αυτοκρατορία? Ναι. Από τι πέθανε? Εκείνο που θα βρει σε μια πρώτη ανάγνωση ψάχνοντας την σύγχρονη βιβλιογραφία, ελονοσία, κρυολόγημα, υπατικές επιπλοκές και διάφορα άλλα τέτοια. Όλα αυτά μπορεί να υπήρξαν ως συμπτώματα, αλλά ήταν απόρρια, κατά τη γνώμη μου, αλλά και από κάποιους εξαιρετικά λίγους μελετητές, όπως ο Καλόπουλος, ο Μιχάλης. Όλα αυτά ήταν απόρρια της ικανότητας στην δηλητηριοχρησία που είχαν οι Χαλδαίοι ιερείς. Το περιστατικό εν ολίγης είναι το εξής. Πριν αποφασίσουν οι σωματοφύλακες σύμβουλοι, είπαμε, της ανώτατης διοίκησης του ηγεμόνα, έτσι, μη μας μένει το σωματοφύλακες με την έννοια τη σημερινή. Πριν αποφασίσουν οι σωματοφύλακες και ο Αλέξανδρος να κάνουν τη Βαβυλώνα πρωτεύουσα, και ενώ βρίσκονται σε αυτή, ας πούμε, την σκέψη και διαδικασία, οι Χαλδαίοι ιερείς στέλνουν το γνωστό μήνυμα να μην περάσει ο Αλέξανδρος μέσα από την πόλη, να περάσει έξωθεν αυτής, να μην εγκατασταθεί εκεί κλπ. Αυτό γιατί 7 χρόνια πριν, που είχε ξαναπεράσει από τη Βαβυλώνα, τους είχε δώσει χρήματα προκειμένου να χτίσουν τους ναούς που είχε ο Ξέρξης καταστρέψει. Τα χρήματα αυτά τα έβαλαν στην από μέσα τσέπη οι ιερείς. Αυτό το γνώριζαν ότι δεν είχαν να παρουσιάσουν τίποτα στον Αλέξανδρο. Θεώρησαν ότι πρέπει να τον απομακρύνουν και να μην περάσει έσωθεν της Βαβυλώνας. Ο Αλέξανδρος δεν έδωσε σημασία στην προφητεία των Χαλδαίων ιερέων, γιατί ναι μεν, θα πει κάποιος, δίνανε σημασία στους Ιωνούς οι Έλληνες και στις γενικά έτσι προβλέψεις της μαντικής. Ωστόσο, δεν σήμαινε ότι τις ακολουθούσαν πάντα. Στην προκειμένη περίπτωση, δικοί του φιλόσοφοι, δικοί του άνθρωποι που τον ακολουθούσαν, του είπαν να μην δώσει σημασία στους Χαλδαίους ιερείς. Μπήκε μέσα και άρχισε να ανακατασκευάζει τη Βαβυλώνα σε επίπεδο πρωτεύουσας της αυτοκρατορίας. Από εκεί και έπειτα οι δηλητηριοχρήστες, γνώστες της μαγκανίας και των φίλτρων, των μαγικών φίλτρων της εποχής, Χαλδαίοι ενέχονται, σύμφωνα λέω με διεξοδικότερες μελέτες, για την δηλητηρίαση του Αλέξανδρου, τις οποίες τα πρώτα συμπτώματα παρουσιάζονται 15 Μαΐου του 323, σαν δηλαδή το Μάιο που μας πέρασε πριν, και επιδεινούμενα σιγά σιγά φτάνουν στη σημερινή μέρα, όπου το βράδυ της σημερινής μέρας, 13 του Δέσιου μήνα, Δέσιος είναι ο μακεδονικός μήνας, ο αντίστοιχος Ιούνιος δηλαδή, 13 Ιουνίου το βράδυ ξεψυχάει. Η αιτία του θανάτου λοιπόν του Αλέξανδρου νομίζω ότι έχει να κάνει με τους Χαλδαίους ιερείς που ήταν γνώστες της δηλητηριοχρησίας. Κύριε καθηγητά. Όσο αφορά το ερώτημα, το ερώτημα που οφείλεται το γεγονός ότι διαλύθηκε η αυτοκρατορία. Εδώ μπορούμε να πούμε δύο τινά.
Ποσοστιαία ευθύνη φέρνει και ο ίδιος ο Αλέξανδρος, ο οποίος τη στιγμή του θανάτου του, και ενώ ακόμα έχει σώα στα σφρένας, στην ερώτηση που του γίνεται σχετικά με το ποιον αφήνεις στη θέση σου, πετάει το δαχτυλίδι, το δίνει στον Περδίκα, λέει στον κράτιστος, μα και οι άλλοι 8 κράτιστοι θεωρούν αυτούς. Κράτιστος, γιατί δεν είναι περισσότερο κράτιστος ο Περδίκας από ότι ο Πτολεμαίος, ο Ηφαιστίωνας από ότι ο Λεωνάτος. Αυτό είναι ένα δεδομένο λοιπόν, ότι στον κράτιστο δεν σημαίνει τίποτα. Δεν έχει ορίσει. Ήδη στο υποσυνείδητό τους ξεκινάνε με το ότι ο καθένας θεωρεί τον εαυτό του κράτιστο. Εν συνεχεία αυτού, οι ίδιοι, ως ίδιων των Ελλήνων από το πάλε ποτέ, η ηγεμονία και η κυριαρχία διαμελίζουν την αυτοκρατορία και μετά σφετερίζουν το ένα στα εδάφη του άλλου, κάνοντας πόλεμους εμφυλίους. Τα κλασικά ελληνικά. Έτσι. Και φτάνοντας στην κατάσταση μέχρι... Κύριε καθηγητά, πείτε μου κάτι πολύ σύντομα, γιατί μας πιέζει και ο χρόνος. Πώς κρίνεται το γεγονός ότι η Αθήνα, η πρωτεύουσα της Ελλάδας, των 5 εκατομμυρίων κατοίκων, δεν έχει έναν Αδριάντα του Μεγάλου Αλεξάνδρου? Ναι. Τώρα δηλαδή να πει κανείς ότι προφανώς οι Αθηναίοι, από τότε που ο Δημοσθένης έβγαζε ρητορικούς λόγους κατά των Μακεδόνων, του Φιλίππου και κατ' επέκταση του μωρού Αλέξανδρου, όπως τον αποκαλούσε, έχουν στο DNA τους την επιρροή αυτή, και εδώ και πάρα πολλά χρόνια δεν υπάρχει μία προτομή του Μεγάλου Αλεξάνδρου σε όλη την Αθήνα, όταν οι κακομοιρούλιδες, οι Σκοπιανοί, στην προσπάθειά τους και αυτοί να δείξουν ότι από κάπου προέρχονται, έχουν μυθοπλάσει εκεί τα περί μακεδονικού και ονόματος και καταγωγής και προέλευσης και έχουν φτιάξει κάτι πολυκατοικίες αρχιτεκτονικής βέβαια kits, όπως τα λέγαμε, αλλά τέλος πάντων έχουν φτιάξει κάτι πολυκατοικίες αγάλματο του Αλέξανδρου. Υπάρχουν μόνο 1-2 πρωτοβουλίες από ό,τι ξέρω στο Δήμο Χολαργού των Θρακιωτών Ποντίων, δεν είμαι ακριβώς σίγουρος, οι οποίοι έχουν φτιάξει πρωτομή τόσο του Φιλίππου όσο και του Αλεξάνδρου σε κάποιες πλατείες εκεί κοντά στο Δήμο Χολαργού, αλλά η απουσία του επίσημου νεοελληνικού κράτους είναι πάρα πολλά χρόνια γνωστή σε όλους. Κύριε καθηγητά, περιμένουμε το βιβλίο σας. Θα χαρούμε να είστε και πάλι στο στούντιο, να έχουμε το βιβλίο σας, και θα θέλαμε πάρα πολύ και οι δύο να είμαστε μαθητές σας. Έτσι φαντάζομαι και πολλοί τηλεθεατές μας τώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για το βιβλίο να πω μόνο μια κουβέντα, ότι δεν αναδεικνύει τόσο τον Αλέξανδρο, όσο αναδεικνύει ακριβώς αυτούς που τον επηρέασαν και που συνέβαλαν σε αυτό το επίτευγμα. Και εμείς σήμερα θελήσαμε να σας κάνουμε ερωτήσεις, και ειδικά για νέους ανθρώπους, ερωτήσεις που δεν μας δίνει το Google ή το Wikipedia απαντήσεις σε αυτά. Είναι κάτι το οποίο θα ήθελε να ρωτήσει και φαντάζομαι πολλοί κόσμος. Απαντήσεις που δεν βρίσκει στο διαδίκτυο. Ευχαριστώ πολύ που μου δίνει τη ευκαιρία να το κάνω. Τιμή μας. Έκανε νυχτές